Θα σας φτιάξω τίκια ψητά μέσα σε πατάτα. Εδώ χρειάζεται ένας μικρός αυτοσχεδιασμός. Μια κατσαρολίτσα μικρή, το τηγανάκι μας, καπάκι από πάνω, το κάνουμε ένα είδος χύτρα ή φουρνάκι. Εμένα μου αρέσει να το λέω φουρνάκι. Η δουλειά που κάνει το κάρβουνο την κάνει το γκαζάκι. Παίρνουμε μια πατάτα, την κόβουμε κατά μήκος, με ένα μικρό μαχαιράκι κάτι την καθαρίζουμε μέσα, την ξεφουφώνουμε. Προσέχουμε να μην την τρυπήσουμε και φύγουν όλα τα ζουμιά. Βάζουμε το ορτικάκι μέσα, αφού του έχουμε βάλει αλατάκι, πιπεράκι για τον Κώστα και οπωσδήποτε θυμάρι για μένα, λαδάκι. Και τη βάζουμε μέσα. Σκεπάζουμε, όπως το βλέπετε, σε ένα διωράκι έχει γίνει λουκούμι. Και μια σε λέμε λουκούμι, στην υγειά σας με τσίπουρο, Τάκης Μητσόπουλος, από τα ένδοξα Ζαχρορίτικα, το πιο όμορφο χωριό του κόσμου, με τους καλύτερους ανθρώπους. Στην υγειά σας. Παναγιά μου. Έχω κάνει όλη την προεργασία. Το φαγητό είναι έτοιμο, έχει γίνει. Θα σας δείξω τώρα πώς γίνεται μέσα στην κατσαρόλα πώς είναι. Κοιτάξτε. Δεν είναι βραστό, είναι ψητό. Εγώ βγάζω για να δοκιμάσω. Παιδιά, λυπάμαι. Κοιτάξτε πώς έγινε η πατάτα ψητή. Γι' αυτό το λέω ψητό και όχι βραστό. Κοιτάξτε τώρα το ορτίκι, παιδιά. Από τις δύο μεριές. Δεν κρατιέμαι. Κάθε φορά που το τρώω αυτό, είναι σαν να το τρώω πρώτη φορά. Τώρα σας κλείνω, για να μην σας τρέξουν πολύ τα σάλια, γιατί είμαι σίγουρος ότι σας τρέχουν. Αύριο θα